Καλημέρα, καλησπέρα κυρίες και κύριοι, δεσποινίδες και νεαροί. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάποια οικονομικά derivatives και πιο συγκεκριμένα για forward και για future. Στη συνέχεια αυτού του κύκλου θα μιλήσω γενικά και για τα options και για τα swap. Αλλά στο συγκεκριμένο βίντεο θα ασχοληθούμε με future και forward. Τι είναι ένα future contract? Ένα future contract είναι μια συμφωνία μεταξύ δύο μερών για την αγορά ή την πώληση ενός περιουσιακού στοιχείου σε μια συγκεκριμένη μελλοντική ημερομηνία και σε μια προκαθορισμένη τιμή. Αυτές οι συμβάσεις είναι τυποποιημένες και διαπραγματεύονται σε χρηματιστήρια όπως το CME και καθαρίζονται μέσω κεντρικών αντισυμβαλόμενων οργανισμών ή αλλιώς clearing house. Ας υποθέσουμε ότι είστε μια αεροπορική εταιρεία και θέλετε να εξασφαλίσετε τη τιμή του πετρελαίου για τους επόμενους 6 μήνες για να προβλέψετε καλύτερα τα λειτουργικά σας έξοδα. Συμφωνείτε έτσι σε ένα future contract να αγοράσετε 100 βαρέλια πετρελαίου στα $70 το βαρέλι σε 6 μήνες από τώρα από ένα συγκεκριμένο διελιστήριο. Κλειδώνετε το συμβόλαιο, περνάνε οι 6 μήνες και στο expiry day, ανεξάρτητα από την τρέχουσα τιμή του πετρελαίου στην αγορά, εσείς θα αγοράσετε 1000 βαρέλια έναντι $70 το βαρέλι. Και έτσι κλείνει η συναλλαγή. Forward contracts είναι πανομοιότυπα συμβόλαια και ειδικότερα το forward συμβόλαιο είναι μια εξατομικευμένη συμφωνία μεταξύ δύο μερών για την αγορά και την πώληση ενός περιουσιακού στοιχείου. Και αυτό γίνεται σε μια συγκεκριμένη μελλοντική ημερομηνία και μια προκαθορισμένη τιμή. Αυτές οι συμβάσεις γίνονται over the counter, δηλαδή δεν είναι τυποποιημένες και δεν διαπραγματεύονται στο χρηματιστήριο. Οι λεπτομέρειες του συμβολέου έχουν να κάνουν μεταξύ τους δύο αντισυμβαλόμενους. Για να δούμε ένα παράδειγμα. Έστω η Αλίκη θέλει να αγοράσει ένα bitcoin. Ο Μπομπ από την άλλη θέλει και αυτός να πουλήσει ένα bitcoin και δέχεται να πουλήσει το bitcoin του στην Αλίκη. Η Αλίκη συμφωνεί να αγοράσει ένα bitcoin για 10.000 σε 3 μήνες από τώρα. Ο Μπομπ από τη δικιά του πλευρά συμφωνεί να πουλήσει για 10.000 σε 3 μήνες από τώρα, ανεξάρτητα σε τι τιμή θα βρίσκει το bitcoin τότε. Περνάνε οι 3 μήνες, η Αλίκη πληρώνει τον Μπομπ 10.000 και ο Μπομπ στέλνει ένα bitcoin στην Αλίκη. Τονίζω, ανεξάρτητα σε ποια τιμή βρίσκεται. Μπορεί το bitcoin εκείνη τη στιγμή να έχει 1.000 ευρώ ή να έχει και 100.000. Αλλά το συμβόλαιο λέει ότι ο Μπομπ θα το πουλήσει στην Αλίκη για 10.000. Έρχεται η εξής ερώτηση. Γιατί χρησιμοποιούνται τα συμβόλαια futures και forward? Για το hedging και δεύτερον για speculation. Το hedging ουσιαστικά είναι η αντιστάθμιση κινδύνου και οι εταιρείες χρησιμοποιούν αυτά τα συμβόλαια για να προστατευθούν από διακυμάνσεις των τιμών ή εμπορευμάτων ή νομισμάτων. Όπως είδαμε στο παράδειγμα με την αεροπορική και στο παράδειγμα με το bitcoin. Η κερδοσκοπία, το speculation αλλιώς, το χρησιμοποιούν περισσότερο οι επενδυτές για να κερδοσκοπήσουν από τις διακυμάνσεις των τιμών. Για παράδειγμα, ένας επενδυτής αγοράζει συμβόλαια futures πετρελαίου με την ελπίδα ότι η τιμή του πετρελαίου θα αυξηθεί και θα μπορέσει να πουλήσει τα συμβόλαια σε υψηλότερη τιμή. Ας δούμε τώρα μια σύγκριση μεταξύ future και forward. Τα future είναι τυποποιημένα με καθορισμένα μεγέθη συμβολέων και ημερομηνίες λήξης. Τα forward είναι εξατομικευμένα με προσαρμοσμένες παραμέτρους που συμφωνούνται μεταξύ των δύο μερών. Τα futures διαπραγματεύονται σε χρηματιστήρια, τα forward είναι traded over the counter. Δεν διαπραγματεύονται σε χρηματιστήρια. Στα futures υπάρχει υψηλή ρευστότητα λόγω της τυποποίησης και της διαπραγμάτευσης σε χρηματιστήρια. Από την άλλη, τα forward έχουν χαμηλότερη ρευστότητα καθώς είναι ειδικές συμφωνίες και δεν υπάρχει δευτερογενής αγορά. Επιπλέον, τα futures εκαθαρίζονται μέσω κεντρικών αντισυμβαλόμενων, μειώνοντας τον αντισυμβαλόμενο κίνδυνο. Ουσιαστικά υπάρχει ένας μεσάζοντας που προσφέρει ασφάλεια στους αντισυμβαλόμενους. Από την άλλη, στο forward η εκαθάριση γίνεται απευθείας μεταξύ των δύο μερών και έτσι αυξάνεται ο αντισυμβαλόμενος κίνδυνος. Στα futures
απαιτείται περιθώριο ασφάλειας, δηλαδή margin, για την διασφάλιση των υποχρεώσεων και των δύο πλευρών. Τα forward δεν απαιτείται κανένα περιθώριο ασφάλισης. Ο διακανονισμός στα future γίνεται στο τέλος της περίοδου, ενώ ο διακανονισμός των forward μπορεί να είναι και ημερήσιος. Υπάρχουν διάφοροι τύποι συμβολέων futures που μπορούμε να κάνουμε, ανάλογα με το ενδιαφέρον και την αγορά στην οποία θέλουμε να επενδύσουμε. Για να δούμε κάποιες κύριες κατηγορίες και μερικά παραδείγματα. Commodities. Τα συμβόλαια future εμπορευμάτων αφορούν φυσικά προϊόντα και πρώτες ύλες, όπως πετρέλαιο, χρυσό, ασίμι και γεωργικά προϊόντα. Επιπλέον μπορούμε να κάνουμε συμβόλαια σε νομίσματα. Δολάριο, ευρώ, γεν, αγγλική λίρα. Ακόμα υπάρχουν συμβόλαια στους χρηματιστηριακούς δείκτες και αφορούν την απόδοσή τους, όπως τον S&P 500, τον Nasdaq, Dow Jones, FTSE και άλλους διάφορους χρηματιστηριακούς δείκτες. Μια κατηγορία είναι τα επιτόκια. Τα συμβόλαια futures επιτοκίων αφορούν τα μελλοντικά επιτόκια και χρησιμοποιούνται συχνά για αντιστάθμιση κινδύνου στα επιτόκια. Συμβόλαια που βασίζονται στα επιτόκια των καταθέσεων δολαρίων εκτός των ΗΠΑ, όπου μπορούν να είναι euro-dollar, ή μπορούμε πολύ απλά να κάνουμε συμβόλαιο σε US Treasury Bonds, που είναι συμβόλαια για τα αμερικανικά κρατικά ομόλογα, 10ετή ή 30ετή. Γενικά υπάρχουν πολλοί τύποι συμβολέων που μπορούμε να επιλέξουμε ανάλογα με το ενδιαφέροντά μας. Είτε πρόκειται για εμπορεύματα, είτε πρόκειται για χρηματιστηριακούς δείκτες, είτε για επιτόκια. Κάθε τύπο συμβολέου προσφέρει διαφορετικές ευκαιρίες και προκλήσεις. Είναι σημαντικό να κάνουμε την κατάλληλη έρευνα και να κατανοήσουμε πλήρως τους κινδύνους προτού ξεκινήσουμε οποιαδήποτε συναλλαγή future. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Τα λέμε στο επόμενο.